Αυτό είναι το έκτο βίντεο της σειράς. Το πρώτο και το δεύτερο μέρος ήταν σχετικό με τα παλμοτροφοδοτικά ανύψωσης ή υποβιβασμού τάσης. Στο πρώτο μιλήσαμε για το πώς μία τάση εισόδου συνεχούς μορφής μετατρέπεται σε μία τάση χαμηλότερη μέσω της διαμόρφωσης διάρκειας παλμών, της αρχής πάνω στην οποία στηρίζονται τα παλμοτροφοδοτικά. Και στο δεύτερο μιλήσαμε για το πώς μια τάση συνεχούς μορφής μετατρέπεται σε μια άλλη τάση συνεχούς μορφής υψηλότερης τιμής στην έξοδο. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς μέσω της διαμόρφωσης διάρκειας παλμών λειτουργούν οι αναστροφείς. Η αναστροφή τάσεως, δηλαδή εκείνες οι ηλεκτρονικές διατάξεις οι οποίες λαμβάνουν DC σαν είσοδο και σαν έξοδο βγάζουν εναλλασσόμενο. Δηλαδή η είσοδός τους είναι μια συνεχή στάση και η έξοδός τους είναι εναλλασσόμενο 110-220 ανάλογα με την περιοχή που λειτουργούν. Το βασικό στοιχείο των αναστροφέων είναι η λεγόμενη γέφυρα τύπου H. Ονομάζεται H διότι αν παρατηρήσουμε τα 4 τρανζίστορ σχηματίζουν μαζί με το φορτίο το γράμμα H κεφαλαίο, το εγγλέζικο. Η δίωδοι εδώ είναι για προστασία από ανάστροφες τάσεις όταν το φορτίο είναι παγωγικό. Πώς λειτουργεί μια τέτοια γέφυρα? Αριστερά βλέπουμε μια γέφυρα που είναι φτιαγμένη από MOSFET με τα τρανζίστορ TAF1, TAF2, TAF3 και TAF4 και τις προστατευτικές διόδους, το φορτίο στη μέση και μια παροχή συνεχούς ρεύματος στα αριστερά. Στη μέση βλέπουμε ένα ζευγάρι τρανζίστορ ενεργοποιημένα, είναι με το πράσινο χρώμα και τα δύο είναι σε αποκοπή με το κόκκινο. Όταν λοιπόν είναι on κλειστά το TAF1 και το TAF4 έχουμε το εξής. Περνάει ρεύμα από το συν της πηγής μέσα από το TAF1, εμφανίζεται το συν εδώ στο α, βλέπετε εδώ την παύλα που έχω κάνει, το συν στο α, εδώ. Και διερχόμενο το ρεύμα μέσα από το φορτίο βρίσκει κλειστό το TAF4, οπότε στο Β εδώ εμφανίζεται το πλην και έχουμε στο Α το συν εδώ και στο Β το πλην. Το Β το έχω ταυτίσει με τη γραμμή του χρόνου εδώ πέρα, το πλην. Έτσι, στην επόμενη φάση έρχονται σε αποκοπή το TAF1 και το TAF4 και κλείνουν TAF2 και TAF3, που σημαίνει ότι το συν φτάνει στο φορτίο μέσω του TAF2 στο Β, βλέπετε εδώ το Β, έτσι, διέρχεται μέσα από το φορτίο το ρεύμα και στο Α μέσω του TAF3 εμφανίζεται το πλην. Άρα έχουμε μία αντιστροφή τάσεως πάνω στο φορτίο. Το Β λοιπόν έχει τώρα συν και το Α έχει πλην. Στα πρώτα 10 μιλισέκοντ είχαμε αυτή την μπλε γραμμή που σημαίνει ότι εμφανίστηκε για 10 μιλισέκοντ η τάση το συν στο α και το πλην στο β. Για τα επόμενα 10 μιλισέκοντ εμφανίζεται το συν στο β και το πλην στο α, οπότε 10 και 10 έχουμε 20 μιλισέκοντ. Αυτή είναι η περίοδος λειτουργίας του σήματος. Άρα, επομένως πάνω στο φορτίο εμφανίζεται αυτός ο τετραγωνικός παλμός που έχω βάλει εδώ πέρα μες στην έλλειψη, ο οποίος έχει περίοδο 0 έως 20, εδώ είναι πλήρης περίοδος, έχει λοιπόν 20 μιλισέκοντ περίοδο, έτσι αυτό είναι το TAF. Και ξέρουμε ότι η συχνότητα ισούται με 1 προς TAF. Αυτό λοιπόν το 1 προς 20 μιλισέκοντ δίνει 50 Hz. Όμως ένας τετραγωνικός παλμός, όπως αυτός που βλέπετε με τις κόκκινες διαγεκομμένες γραμμές, έχει πάνω από 45% αρμονική συνολική παραμόρφωση εν σχέση με ένα ημίτονο καθαρό, το οποίο δεν έχει παραμόρφωση. Αν χρησιμοποιήσουμε ανάλυση Φουριέ για να δούμε από τι αποτελείται ένας τετραγωνικός παλμός, θα δούμε ότι αποτελείται από τη θεμελιώδη συχνότητα
τα 50 Hz εν προκειμένου, μετά προστίθενται περιττές αρμονικές. Εδώ βλέπουμε έχει προσθεθεί η πρώτη περιττή αρμονική. Εδώ είναι η δεύτερη περιττή αρμονική. Εδώ είναι η τρίτη περιττή αρμονική. Αυτές οι αρμονικές προστίθενται με το κατάλληλο πάντα πλάτο, σύμφωνα με την ανάλυση Fourier. Και καθώς λοιπόν το άθροισμα αυτό μεγαλώνει, εδώ έχουμε 19 περιττές αρμονικές πάνω στην θεμελιώδη συχνότητα. Εδώ έχουμε 39 και τέλος έχω βάλει 79 νομίζω. Ναι. Λοιπόν, βλέπουμε ότι σχηματίζεται ένας σχεδόν τέλειος τετραγωνικός παλμός. Τα σημεία αυτά εδώ πέρα που κάνουν ένα rigging, θα τα δούμε σε κάποια άλλη στιγμή γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό λέγεται φαινόμενο Gibbs. Είναι από αυτόν που εξήγησε αυτή την ανομαλία στον παλμό. Εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι ότι βλέπουμε μέσω της ανάλυσης Fourier ότι ο παλμός είναι πλήρης αρμονικών. Αποτελείται από περιττές αρμονικές. Και αυτό δεν το θέλουμε. Γι' αυτό έχουν κατά καιρούς εμφανιστεί διάφορα τεχνάσματα ώστε να υπάρξει μια προσομοίωση στο ημιτονό. Υπολογίζοντας με ένα εργαλείο όπως το Octave ή το MATLAB τις πρώτες 100 αρμονικές, για τις πρώτες 100 αρμονικές, τη συνολική αρμονική παραμόρφωση, βρίσκουμε ότι είναι της τάξης του 47,82%. Σε μια προσπάθεια να προσομοιώσουν το ημίτονο μέσω των παλμών, έχουν κατασκευάσει κάποιοι κατασκευαστές inverters αναστροφής, οι οποίοι χρησιμοποιούν πολυεπίπεδους παλμούς. Όπως βλέπετε εδώ, αυτός ο παλμός έχει ένα επίπεδο στο 0, ένα στο 1 και ένα επίπεδο στο -1, που σημαίνει ότι έχουμε 3 levels, εδώ βλέπετε που το γράφω, και έχουμε 4 μεταβάσεις, 4 transitions. Το ένα transition είναι αυτό, από το 0 στο +1, μετά από το +1 στο 0, από το 0 στο +1, έχουμε πιάσει τα 3 transitions και μετά από εδώ πάμε πάλι στο 0. Θα μου πεις γιατί μετράει και αυτό. Μετράει διότι έχουμε μια πλήρη περίοδο εδώ. Άρα λοιπόν σε μια πλήρη περίοδο, από το 0 έως το 6, τόσο, έχουμε 4 μεταβάσεις. Εδώ πέρα βλέπουμε έναν άλλο πολυεπίπεδο παλμό, ο οποίος έχει 8 transitions και 5 στάθμες. Η πρώτη στάθμη είναι στο +1, η δεύτερη είναι στο +0,5, η τρίτη είναι στο 0, μετά είναι στο 0,5 και στο 1. Και αντίστοιχα έχουμε τις μεταβάσεις 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 μέχρι να κλείσει η περίοδος. Έχουν επινοηθεί λοιπόν διάφορες μέθοδοι και όλες αποσκοπούν στην προσομοίωση του ημιτόνου, διότι με αυτές τις μεθόδους πετυχαίνει κανείς μικρότερη παραμόρφωση από αυτή τη μεγάλη παραμόρφωση που είδαμε, που ήταν περίπου 47% για τους πρώτους 100, για τις πρώτες 100 αρμονικές του τετραγωνικού παλμού. Έτσι. Με αυτά τα σχήματα πετυχαίνουμε πολύ καλύτερη αρμονική παραμόρφωση, δηλαδή μπορεί να κυμαίνεται από το 15 έως 30%. Αυτά υπολογίζονται, βέβαια σας τα λέω χοντρικά τώρα. Βέβαια εμείς θα εξετάσουμε τη δημιουργία καθαρού ημιτόνου μέσω της διαδικασίας της μεθόδου που λέγεται SPWM. Σκέφτηκαν λοιπόν οι κατασκευαστές το εξής. Αν έχω συχνότητα 50 Hz, βάσει της οποίας λειτουργεί η γέφυρά μου, οι αρμονικές που θα έχω θα είναι η F3 150 Hz, η F5 250 Hz, η F7 350 Hz και ούτω καθεξής. Δηλαδή βλέπω ότι έχω πολύ χαμηλή συχνότητα αρμονικών, που σημαίνει αυτό ότι χρειάζομαι πολύ μεγάλες αυτεπαγωγές σε όγκο στην έξοδο για να καταστήλω το αρμονικό περιεχόμενο και πυκνοτές μεγάλης χωρητικότητας,
ούτως ώστε να σχηματίσω τα L σε φίλτρα που θέλω για να πάρω όσο γίνεται πιο καθαρό ημίτονο στην έξοδο. Άρα πώς μπορώ να αποφύγω αυτά τα μεγάλα και ογκώδη εξαρτήματα, τα ποινία και τους πυκνοτές? Και έτσι λοιπόν κατάλαβαν ότι πρέπει να περάσουν σε μια άλλη, επινόησαν μάλλον, μια άλλη μέθοδο, χρησιμοποιώντας ένα σήμα υψηλής συχνότητας, ένα τριγωνικό σήμα, το οποίο μπορεί να είναι, εγώ έχω βάλει στο παράδειγμα 10.000 Hz, αλλά μπορεί να είναι 20.000 Hz κλπ. Ένα σήμα λοιπόν, ας πούμε 10.000 Hz, το οποίο πρέπει να είναι ακέραιο πολλαπλάσιο του 50, που μας ενδιαφέρει, των 50 Hz, ή αν έχουμε 60 Hz πρέπει να έχουμε, είπαμε, ακέραιο πολλαπλάσιο, πάμε στις 12.000 Hz. Και έτσι, διαμορφώνοντας αυτά τα δύο σήματα, το ένα είναι ένα φέρον σήμα, το carrier, το λεγόμενο, το 10.000 Hz, και το άλλο είναι ένα σήμα αναφοράς, ένα καθαρά ημιτονοειδές σήμα, το βλέπετε εδώ, απαλλαγμένο από παραμόρφωση και σταθερή συχνότητας 50 Hz. Διαμορφώνοντας αυτά τα δύο μέσω ενός συγκριτή, θα έχω αρμονικό περιεχόμενο, αφού ξεκινάω εδώ με carrier 10.000 Hz, θα έχω την F3 στα 30 kHz, θα έχω την F5 στα 50 kHz, θα έχω την F7 στα 70 kHz και ούτω καθεξής. Επομένως, άμα εδώ πέρα πρέπει να φιλτράρω 150 Hz και εδώ έχω να φιλτράρω 30 kHz, καταλαβαίνω αμέσως τι τάξεις μεγέθους εξαρτήματα χρειάζομαι. Τα εξαρτήματά μου, πυκνοτές και ποινία, γίνονται δραματικά μικρότερα πλέον. Επομένως, ο όγκος τους θα είναι πάρα πολύ περιορισμένος. Έτσι, θα χρειάζομαι μετά ποινία και πυκνοτές στην έξοδο, τα οποία θα είναι πάρα πολύ μικρά σε μέγεθος. Να σας θυμίσω δε εδώ πώς λειτουργεί ένας συγκριτής. Ένας συγκριτής, όταν δέχεται στη μία αναστρέφουσα είσοδο, εδώ, ένα σήμα, μία τάση που είναι μεγαλύτερη από την τάση που δέχεται στην αναστρέφουσα είσοδο, εδώ δηλαδή, μεγαλύτερη από τη αυτό είναι δείχτης, έτσι, τότε στην έξοδο του εμφανίζεται ένας παλμός. Αν τώρα αντιστραφεί αυτό το πράγμα και η μία αναστρέφουσα είσοδος γίνει μικρότερη της αναστρέφουσας, τότε στην έξοδο του έχουμε 0. Άρα ο παλμός πέφτει κάτω. Κάθε φορά δηλαδή που εμφανίζεται εδώ πέρα μία τάση που είναι μεγαλύτερη από αυτήν, την τάση, εδώ, έχουμε στην έξοδο ένα παλμό. Αν αυτή η τάση είναι μικρότερη από την τάση της αναστρέφουσας, τότε δεν έχουμε παλμό, έχουμε 0. Έτσι λοιπόν σχηματίζονται παλμοσυρές. Τα λεγόμενα pulse trains. Προσέξτε λοιπόν τι γίνεται στη συγκεκριμένη περίπτωση. Σε αυτό το σχήμα βλέπετε το carrier που είναι ένας τριγωνικός παλμός
είναι με κόκκινο φτιαχμένος, αυτός εδώ που εξελίσσεται στο χρόνο, και από πάνω βλέπουμε ακριβώς το ημίτονο των 50 Hz. Είναι το μπλε. Το ημίτονο των 50 Hz εφαρμόζεται, όπως βλέπετε εδώ πάνω, εφαρμόζεται στην είσοδο συν, στη μία αναστρέφουσα. Ενώ το carrier περνάει στην είσοδο πλην του συγκριτή. Άρα για αυτό το μικρό κομμάτι χρόνου εδώ, από εδώ έως εδώ, βλέπετε, το ημίτονο είναι πιο θετικό από το τρίγωνο. Βλέπετε εδώ ανέρχεται το μέτωπο του τριγώνου. Καθώς ανέρχεται λοιπόν, συναντάει το ημίτονο σε αυτό το σημείο. Άρα από εδώ και αριστερά, το ημίτονο είναι θετικότερο. Άρα για αυτό το κομμάτι του ημιτόνου παράγεται στην έξοδο του συγκριτή ένας τετραγωνικός παλμός. Είναι αυτός εδώ κάτω, νάτος. Από εδώ τώρα μέχρι εδώ βλέπουμε ότι το ημίτονο είναι μικρότερο από τον τριγωνικό παλμό. Άρα στην έξοδο θα έχουμε 0. Πέφτει ο παλμός κάτω. Θα έχουμε 0. Να το. Βλέπετε εδώ. Είναι σε πλήρη αντιστοίχηση. Πέφτει στο 0 ο παλμός εδώ κάτω. Από το σημείο λοιπόν αυτό εδώ μέχρι το σημείο αυτό εδώ έχουμε την ίδια περίπτωση. Έχουμε το ημίτονο να είναι μεγαλύτερο από τις δύο, την κατερχόμενη ράμπα και την ανερχόμενη του τριγωνικού παλμού. Επομένως έχουμε πάλι παραγωγή παλμού εδώ. Νάτος ο παλμός, είναι εδώ. Όπου λοιπόν έχουμε ημίτονο μεγαλύτερο από το τρίγωνο, έχουμε παραγωγή παλμού. Και όπου συμβαίνει το αντίθετο, δεν υπάρχει παλμός, βρίσκεται στο 0. Εδώ βλέπουμε ότι όσο προχωράει η διαδικασία, όσο αυξάνεται το πλάτος του ημιτόνου, αυξάνεται η διάρκεια του παλμού. Βλέπετε, σιγά σιγά καθώς μειώνεται το ημίτονο, μειώνεται και η διάρκεια του παλμού. Έτσι, εδώ βλέπουμε στις αρνητικές τιμές του ημιτόνου, που έχει περάσει κάτω από το 0, γιατί οι τιμές που έχω βάλει εδώ είναι συν 1 πλην 1, έχει περάσει κάτω από το 0, εδώ έχουμε στενούς παλμούς. Είναι πραγματικά το ημίτονο εδώ είναι μεγαλύτερο σε αυτό το σημείο, ας πούμε εδώ, είναι μεγαλύτερο από το τρίγωνο. Βλέπετε, ο παλμός είναι στενός όμως. Γιατί βρισκόμαστε στις αρνητικές τιμές. Και καθώς εξελίσσεται το ημίτονο, συνεχίζει η παλμοσυρά μας. Μέχρι το τέλος. Έχω φτιάξει και ένα animation πάνω σε αυτό. Σε αυτό το γράφημα βλέπουμε ότι το ημίτονο περνάει πάνω από τον τριγωνικό παλμό. Ενώ στο προηγούμενο που σας έδειχνα, εκινείτο κάτω από το τριγωνικό παλμό, δηλαδή μέσα στο τριγωνικό παλμό, τώρα περνάει πάνω. Στο σημείο λοιπόν από εδώ μέχρι εδώ που αρχίζει να περνάει πάνω από τον τριγωνικό παλμό, έχουμε τη λεγόμενη υπερδιαμόρφωση, οπότε εδώ παράγεται πολύ μεγάλος τετραγωνικός παλμός σε διάρκεια, έτσι, και φυσικά εδώ το inverter θα παρουσιάσει αυξημένη παραμόρφωση. Αυτό μπορεί να συμβεί σε κάποια πτώση τάσεως και τα λοιπά. Να υπερβεί δηλαδή το ημίτονο το συνολικό πλάτος της τριγωνικής σχηματομορφής, με αποτέλεσμα να κρατήσει την τάση ψηλά, να μην πέσει. Και εδώ αντιστοίχως για το αρνητικό κομμάτι βλέπουμε ότι περνάει κάτω από το ημίτονο, είναι μικρότερο δηλαδή, έτσι, γιατί εδώ έχουμε πλην 1, ενώ εδώ πέρα μπορεί να είναι πλην 0,9. Άρα βλέπουμε ότι εδώ έχουμε πάλι εκτεταμένη διάρκεια απώλειας παλμού. Βρίσκεται στο 0. Ως αυτό το σημείο είδαμε πώς σχηματίζεται
η παλμοσυρά, δηλαδή το σήμα το διαμορφωμένο κατά PWM, που παράγει αυτός ο συγκριτής. Δηλαδή αυτό το σήμα εδώ κάτω που είδαμε, που παρήχθη από την προηγούμενη διαδικασία, είναι αυτό το σήμα που βγάζει ο συγκριτής στην έξοδο του εδώ. Άρα λοιπόν αυτό το σήμα έρχεται μέσω από μονοδί και οδηγεί το gate αυτού του τρανζίστορ. Δηλαδή κάθε φορά που ο παλμός βρίσκεται ψηλά, έτσι, βρίσκεται ψηλά, γίνεται αγώγιμο το Q1, κλείνει και περνάει το συν εδώ κάτω. Ταυτόχρονα το ίδιο αυτό σήμα εμφανίζεται σε αυτόν τον αναστροφέα. Από πού βλέπουμε ότι είναι αναστροφέας? Έχει αυτόν τον κύκλο εδώ. Ο αναστροφέας τι κάνει? Αντιστρέφει τον παλμό. Δηλαδή όταν εδώ εμφανίζεται παλμός, προκαλεί την αγωγιμότητα αυτού του Q1, κλείσιμο, εδώ πέρα πέφτει στο 0, είναι το ανάποδο. Εδώ έχουμε 0, έτσι είμαστε στο 0 εδώ κάτω, με αποτέλεσμα αυτό το τρανζίστορ να είναι μπλοκαρισμένο. Γιατί πρέπει να άγουν διαγωνίως, πρέπει να άγει αυτό με αυτό. Γιατί σκεφτείτε να είναι αυτά να έχει έρθει το συν εδώ και το πλην εδώ, βλέπετε να είναι το συν εδώ και το πλην εδώ. Και ταυτόχρονα τι θα κάνει? Θα φέρει το πλην εδώ και θα γίνει βραχικύκλωμα. Έτσι, οπότε δεν το θέλουμε. Δεν θέλουμε να κλείνει κάποιο από τα άλλα τρανζίστορ. Πάντα θέλουμε να κλείνουν τα διαγώνια. Είτε αυτό το ζεύγος είτε αυτό το ζεύγος. Οπότε ως εδώ έχουμε εξασφαλίσει την οδήγηση των δύο, του Q1 και του Q2. Τώρα τι γίνεται με το άλλο ζευγάρι? Το άλλο ζευγάρι βλέπουμε ότι έχει αυτόν το συγκριτή. Αυτός ο συγκριτής, όπως βλέπετε, ενώ στην πρώτη περίπτωση το ημιτονικό κύμα έρχεται χωρίς καμία αλλαγή, εδώ βλέπουμε ότι παρεμβάλλεται ένας αναστροφέας, έτσι, βλέπουμε τον κύκλο εδώ, άρα αντιστρέφει τη φάση του ημιτονοειδούς. Δηλαδή αν το ημιτονοειδές εδώ πέρα εμφανίζεται με αυτή τη μορφή που βλέπετε εδώ, ξεκινάει δηλαδή έτσι και εξέλισσεται στον χρόνο, εδώ πέρα εμφανίζεται 180 μοίρες αντεστραμμένο, δηλαδή έτσι. Επομένως, γίνεται σύγκριση με το τριγωνικό παλμό που είναι το carrier, με ένα αντεστραμμένο ημίτονο και παράγεται μια άλλη συμβολοσυρά, μια άλλη παλμοσυρά εδώ στην έξοδο, που δεν έχει πολλά κοινά σημεία με την πρώτη, να τα πω έτσι. Οπότε αυτή η παλμοσυρά είναι αυτής της μορφής, αλλά εξελίσσεται διαφορετικά στο χρόνο. Θα τα δούμε αναλυτικά σε λίγο. Έρχεται λοιπόν και εμφανίζεται στο Q4, μέσω αυτού του απομονωτή. Όταν εμφανίζεται λοιπόν εδώ στο Q4 ένας παλμός, εδώ έχουμε πάλι αναστροφέα, βλέπετε τον κύκλο, ο οποίος τι κάνει? Εμφανίζει 0. Έτσι, είναι ανάποδα ο παλμός, είναι στο 0 εδώ. Για να μπλοκάρει αυτό το Q3. Γιατί είπαμε, δεν μπορεί να ενεργοποιούνται ταυτοχρόνως αυτά τα δύο. Ούτε αυτά τα δύο. Και έτσι διασφαλίζεται το γεγονός ότι θα είναι αγώγιμο αυτό με εκείνο. Οπότε φυσικά αυτά τα σήματα τα παράγει ένας μικροεπεξεργαστής μέσα στο inverter, προσομοιώνοντας αυτή τη διαδικασία. Γιατί εδώ έχουμε τώρα 4 σήματα διαφορετικά, έτσι. Το ένα σήμα είναι αυτό εδώ. Ας πούμε ότι είναι PWM 1, WM 4. Προσομοιώνοντας αυτή τη διαδικασία λοιπόν, έφτιαξα ένα πρόγραμμα το οποίο είναι αυτό εδώ. Αυτός ο κώδικας βλέπετε εδώ πέρα παράγει τα σήματα αυτά. PWM Q1 είναι για το ένα τρανζίστορ, PWM Q4 είναι το Q4 τρανζίστορ, Q2 και Q3. Το Q2 παίρνει ένα σήμα που είναι συμπληρωματικό του Q1, δηλαδή είναι το αντίστροφο. Αυτό το σημάδι εδώ που έχει είναι το σημάδι του συμπληρωματικού που σημαίνει αντίστροφο, έτσι. Το Q3 δέχεται το αντίστροφο του Q4
σύμφωνα με τις αρχές λειτουργίας της γέφυρας που είπαμε. Πρέπει να έχουν πάντα τα διαγώνια. Τα άλλα δύο παράγονται από το ημιτονικό κύμα των 50 Hz πάνω στο τρίγωνο και εδώ έχουμε τη διαμόρφωση του αντίστροφου ημιτονικού κύματος, δηλαδή αυτού που έχει 180 μοίρες διαφορά φάσεως σε σχέση με το πρώτο πάνω στο τριγωνικό κύμα. Έτσι. Αυτά τα σήματα παράγονται. Έφτιαξα λοιπόν αυτόν τον κώδικα σε Octave για τις ανάγκες του βίντεο, ο οποίος προσομοιάζει την διαδικασία παραγωγής σημάτων PWM όπως αυτά που δημιουργούνται από έναν επεξεργαστή μέσα σε έναν inverter. Στο πάνω γράφημα αρχικά εδώ εμφανίζονται με κόκκινο είναι το ημίτονο των 50 Hz, το σήμα αναφοράς μιας περίοδου, έτσι, είναι 20 μιλισέκοντ όλη η διάρκεια. Στη μέση βλέπουμε εδώ το 10, εδώ πέρα. Με πράσινο είναι το ημίτονο, βλέπετε από κάτω αντεστραμμένο 180 μοίρες και με την μπλε διακεκομμένη γραμμή είναι το carrier, το σήμα φορέα στο τρίγωνο. Ακολουθούν. Αυτή η παλμοσυρά είναι το σήμα οδήγησης του Q1, αυτή εδώ. Εδώ έχουμε την παλμοσυρά του Q4. Παρουσιάζω πρώτα Q1 και Q4 γιατί αυτές παράγονται άμεσα από τους δύο συγκριτές. Μετά έχουμε τη συμπληρωματική του Q1 που είναι η Q2, εδώ. Τη βλέπουμε ότι είναι συμπληρωματική. Βλέπετε εδώ έχουμε 0, εδώ έχουμε 1. Εδώ έχουμε 1, εδώ έχουμε 0. Και εδώ βλέπουμε τη συμπληρωματική του Q4. Εδώ έχουμε 1, στην Q4 έχουμε 0, στην Q3 έχουμε 1. Έτσι. Η συμπληρωματική είναι η Q3. Προσέξτε τώρα κάτι σημαντικό. Είπαμε ότι η διάρκεια του σήματος του ημιτονικού, από εδώ ως εδώ, του σήματος αναφοράς, είναι συνολικά 20 μιλισέκοντ, που σημαίνει ότι είναι 50 Hz. Εδώ στη μέση έχουμε τα 10 μιλισέκοντ. Για τα πρώτα 10 μιλισέκοντ της σχηματομορφής, έτσι, δέχονται παλμοσυρές το Q1 και το Q3. Για τα υπόλοιπα 10 μιλισέκοντ ώσπου να συμπληρωθούν τα 20, από εδώ και πέρα δηλαδή, δέχονται παλμοσυρές το Q2 και το Q4. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Γιατί πρέπει αυτές οι παλμοσυρές να μην έχουν αλληλοκάλυψη, overlap μεταξύ τους και προκαλούν λάθος αγωγημότητες με αποτέλεσμα βραχικύκλωμα. Οπότε θα το δούμε τώρα αναλυτικά πώς γίνεται αυτό. Ξεκινάω από το δεύτερο μισό, από τα 10 μιλισέκοντ και έπειτα, γιατί έχω τις περιγραφές των σημάτων εδώ. Βλέπω για ποιο τρανζίστορ πρόκειται. Όχι για κανέναν άλλο λόγο. Λοιπόν, ας πάρουμε τώρα το σήμα που δέχεται το Q1. Αυτό εδώ δηλαδή. Βλέπω ότι ακριβώς στα 10 μιλισέκοντ υπάρχει εν εξελίξει παλμός, εδώ πάνω, που κάνω το βελάκι, βλέπετε. Οπότε θα περιμένω να δω παλμό και στο Q3. Και σε αυτό. Γιατί είπαμε πρέπει να άγουν διαγωνίως. Πάω λοιπόν στο Q3 και βλέπω ότι είναι 0. Άρα το Q3 είναι μπλοκαρισμένο. Δεν άγει. Έτσι. Για να δω πιο κάτω. Βλέπω στο Q2. Το Q2 είναι μπλοκαρισμένο και αυτό. Είναι στο 0. Εδώ. Έτσι. Δεν άγει και αυτό. Τι βλέπω? Εδώ βλέπετε είναι στο high. Άρα το Q4 είναι ενεργό. Όμως δεν έχω βραχικύκλωμα γιατί τα άλλα δύο είναι μπλοκαρισμένα. Επομένως εμφανίζεται το συν και εδώ και εδώ. Για αυτή τη μικρή χρονική περίοδο
Εδώ βλέπετε ότι ο παλμός στο Q4 το καθιστά αγώγιμο περισσότερο χρόνο από ότι στο Q1. Υπάρχει μια μικρή διαφορά. Να τραβήξουμε μια ευθεία εδώ. Θα δούμε ότι αυτό παραμένει για λίγο περισσότερο χρόνο θετικό. Όμως από εκείνο το σημείο εδώ και μετά και για αυτό το μικρό χρονικό διάστημα που είναι εδώ μες στον κύκλο που σας κάνω, που παραμένει ο παλμός θετικός, ήδη έχει ξεκινήσει στο Q2 ένας παλμός μεγάλης διάρκειας. Εδώ. Αυτός εδώ. Οπότε, για αυτό το μικρό τμήμα που το Q2 είναι θετικό, έχει κλείσει δηλαδή, αυτό εδώ, έχει κλείσει, κλείνει το Q4, αλλά για πάρα πολύ λίγο. Εδώ πέφτει πάλι στο 0. Κλείνει το Q4. Έτσι, έχουμε δηλαδή αυτά τα δύο να είναι on και αυτά off. Αν ψάξουμε λοιπόν τους παλμούς προς τα δεξιά, θα δούμε ότι για κάποιες θα το πω έτσι, υπάρχει αγωγιμότητα των Q2 και Q4. Δεν θα βρούμε πουθενά να υπάρχει αγωγιμότητα των Q1 και Q3. Σας το είπα από την αρχή αυτό, ότι στο δεύτερο μισό οι παλμοσιρές ενεργοποιούν μόνο το Q3 και το Q4. Στο πρώτο μισό ενεργοποιούν το Q1 και το Q3. Βέβαια, επειδή εδώ οι παλμοσιρές είναι... Μπορούμε να κάνουμε ανάλυση μία-μία και να κοιτάμε ακριβώς που έχουν κοινά σημεία και να τραβάμε ευθείες προς τα κάτω κτλ. Υπάρχουν πιο έξυπνοι τρόποι. Χρησιμοποιούμε μία λογική πράξη από την αλγебra Boole, δηλαδή τη λογική πράξη ED, μεταξύ των παλμοσιρών και βλέπουμε ποια είναι τα κοινά του σημεία. Αν υπάρχει overlap, αλληλοεπικάλυψη, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει, να μην υπάρχει αλληλοεπικάλυψη και ανοίξει, ας πούμε, ενώ έχει ανοίξει το Q2 και το Q4, ανοίξει και το Q1 και έχουμε το βραχικύκλωμα που λέγαμε ή το Q3. Οπότε από την προσομοίωση παίρνουμε αυτές τις παλμοσιρές που βλέπετε. Για τα πρώτα 10 μιλισέκοντ δέχεται την παλμοσιρά το Q1 και το Q3. Έτσι. Και το Q2 και Q4 ενεργοποιείται στα επόμενα 10 μιλισέκοντ. Βλέπουμε ότι εδώ είναι κενό, όπως και εδώ είναι κενό. Άρα δεν υπάρχει τίποτα κοινό μεταξύ τους. Άρα δεν υπάρχει πρόβλημα να δημιουργηθεί overlap και να γίνει βραχικύκλωμα. Αυτό είναι και το σήμα που παρουσιάζεται στην έξοδο της γέφυρας. Διαγράφω τώρα το φορτίο από εδώ για να σας δείξω κάτι. Όπως σας είπα στις αρχές του βίντεο, επειδή το σήμα αυτό έχει παραχθεί από ένα carrier που είναι υψηλής συχνότητας, 10-20 kHz ας πούμε, αλλά βασίζεται σε δύο ημιπεριόδους που εναλλάσσονται μεταξύ τους με ρυθμό 50 Hz, μπορούμε να το φιλτράρουμε πάρα πολύ εύκολα και να πάρουμε το ημίτονο που ζητάμε. Άρα εδώ λοιπόν στο α συνδέεται ένα φιλτρό δεύτερης τάξης ή τρίτης τάξης. Οπότε εδώ παίρνουμε στην έξοδο 220 V 50 Hz ή 110 V 60 Hz. Αυτό το σημείο πάει στο Β. Και εδώ είπαμε είναι το Α. Και βέβαια για να έχουμε τα 220 V εδώ, πρέπει η τροφοδοσία εδώ πάνω, συν και πλην,
να είναι 400V DC. Μα θα μου πεις πού τα βρίσκω αφού έχω μπαταρία. Θα χρησιμοποιείτε δηλαδή ένα DC converter. Διαφορετικά, αν δεν χρησιμοποιήσουμε DC converter και δουλεύει η γέφυρα κατευθείαν από 12, 24, 48 κλπ, τότε θα πρέπει εδώ στην έξοδο να βάλουμε, αντί για αυτό εδώ, να βάλουμε transformer. Ανύψωσης τάσης. Δηλαδή εδώ θα έχει χαμηλής τάσεως και εδώ θα εμφανίζει το ημίτονο των 220V ή 110. Αλλά για να αποφύγουμε μετασχηματιστές στην έξοδο, χρησιμοποιούμε υψηλή τάση στη γέφυρα. Βλέπετε τώρα το κύκλωμα ενός τριφασικού μετατροπέα. Δεν έχει μεγάλες διαφορές. Απλώς έχουν προσθεθεί άλλα 2 τραζίστορ στη γέφυρα, ενώ είχε 4 τώρα έχει 6, και ένα συγκριτής ακόμη. Αν υποτεθεί ότι ο πρώτος συγκριτής παίρνει το σήμα αναφοράς με 0 μοίρες, ο δεύτερος συγκριτής το σήμα με μετάθεση φάσης 120 μοιρών και ο τρίτος συγκριτής παίρνει το σήμα με μετάθεση φάσης 240 μοιρών. Έχουμε 120 εδώ και 120 εδώ, 240. Παράγονται λοιπόν 6 παλμοσιρές, έτσι, εδώ, και έχουμε και 6 εισόδους στα MOSFET. Η αρχή λειτουργίας δηλαδή είναι ακριβώς η ίδια. Το μόνο που αλλάζει είναι ότι έχουμε περισσότερα σήματα PWM που οδηγούν τα 3 ζευγάρια της γέφυρας. Εδώ είναι το φορτίο. Έχουμε μία έξοδο εδώ, μία εδώ και μία εδώ. Αυτό είναι όλο. Η ολική αρμονική παραμόρφωση εκφράζει το ποσοστό της ενέργειας των αρμονικών συνιστοσών ενός σήματος σε σχέση με τη θεμελιώδη συχνότητα και δίνεται από τον τύπο. Δηλαδή είναι ένα άθροισμα που ξεκινάει για νήσον 2 έως άπειρο και έχει βενή τετράγωνο, είναι οι συνιστώσεις πάνω από την πρώτη αρμονική που είναι η θεμελιώδης και μπαίνει στον παρονομαστή. Ο αριθμητής μπαίνει στο ριζικό. Στην προκειμένη περίπτωση το πλάτος της V1 αφορά τα 50 Hz που είναι ο τετραγωνικός παλμός. Και έχουμε τώρα VNI, είναι οι υπόλοιπες αρμονικές από τη δεύτερη και πάνω. Ο τετραγωνικός παλμός σύμφωνα με το Φουριέ μπορεί να αναλυθεί ως εξής. Είναι μια συνάρτηση, έτσι, δεν τα αφήσουν. Α είναι το πλάτος, είναι αυτό εδώ, τα 220V. Επί 4 δια π, εδώ είναι το άθροισμα, εδώ είναι το άπειρο. Ο τετραγωνικός παλμός εντωμεταξύ έχει μόνο περί 4 αρμονικές, οπότε έχουμε εδώ νη ίσον 1, 3, 5 κλπ. Ένα διανύ, επισάιν, 2 π νη, εφ ταφ. Εφ είναι η συχνότητα, ταφ ο χρόνος, νη είναι το 1, 3, 5 κλπ. Αυτό εδώ το β νη, η τάση μάλλον,
κάθε αρμονικής, εδώ το βενί. Μειώνεται σύμφωνα με την τάξη της αρμονικής, δηλαδή 4α που είναι το πλάτος, εδώ είναι το 220, δια νη πι, έτσι, νη πι. Άρα βλέπουμε ότι όσο μεγαλώνει το νη, μεγαλώνει ο παρονομαστής, άρα μικραίνει το πλάτος της αρμονικής. Για τη θεμελιώδη συχνότητα, δηλαδή τα 50 Hz του τετραγωνικού παλμού, προκύπτει ότι η V1 ισούται με 4α δια π. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα συνολικό άθροισμα αρμονικής παραμόρφωσης, αυτό εδώ το τετραγωνικού παλμού, αυτό το total harmonic distortion, που ισούται με, έχουμε το ριζικό εδώ και από κάτω έχουμε 4α δια 3π στο τετράγωνο συν 4α δια 5π στο τετράγωνο συν για 7π στο τετράγωνο συν και λοιπά δια 4α δια π, όπου αυτή είναι η θεμελιώδης. Κάνουμε εφαρμογή δηλαδή αυτού του τύπου εδώ πάνω. Αυτό το τύπο εδώ πάνω, έτσι. 4α, το α είπαμε ότι είναι στην προκειμένη περίπτωση είναι τα 220 volt του τετραγωνικού παλμού, α ίσον 220 volt. Εδώ βλέπετε το ημίτονο, αυτή είναι η πικ τιμή του, δηλαδή το ημίτονο έχει τιμή V peak ίσον 220 επί ρίζα 2. Έτσι. Η RMS τιμή του ημιτόνου είναι 220 volt. Παρεμπιπτόντως. Έτσι λοιπόν υπολογίζεται η συνολική αρμονική παραμόρφωση, αυτή την οποία είδαμε στον κώδικα που έτρεξε. Τώρα αν βρήκατε χρήσιμο αυτό το βίντεο, κοινοποιήστε το και σε άλλους αν θέλετε, κάντε και like και αν δεν έχετε γραφτεί στο κανάλι γραφτείτε. Ευχαριστώ.